είπες πριν που μιλάγαμε ότι η σχέση πού οφείλεται με όταν η σχέση δίνει ζωή? Όχι. Είπα πριν ότι στο σε θέλω με θέλεις, αυτό ρώτησες. Ναι, αυτό είναι. Σε Πότε μια σχέση. θέλεις, σε αυτό στηρίζεται η όντως σχέση ζωής. Πολλοί άνθρωποι δεν έχουν αντιληφθεί και δεν έχουν μελετήσει καλά τον άνθρωπο, γιατί βλέπουν μόνο ένα μέρος της ανθρώπινης ζωής. Το σε θέλω με θέλεις έχει πηγή του τον ίδιο τον Θεό. Έχει αυτό που λέμε Θεό που μας κατασκεύασε, αυτό που μας έδωσε τα πιο ιδιαίτερα χαρίσματά μας. Το σε θέλω με θέλεις δεν είναι μία απλή κατάσταση, και το είπα ότι στη σχέση είναι ο πυρήνας της ζωής, είναι ο ποταμός που ξεχυλίζει την ζωή. Για να τα πάρουμε από τη σειρά. Σε κάθε στιγμή της ζωής μας, αυτή εδώ τη στιγμή που ζούμε εμείς οι δύο και ο κάθε άνθρωπος, υπάρχουν τρεις κύκλοι, τρία επίπεδα ζωής. Το ένα είναι η θεϊκή διάσταση, εκείνο το αίτιον που μας δημιούργησε και μας έδωσε όλο το τραπέζι της ζωής. Το σώμα, το νου μας, τις σκέψεις, την ικανότητα να θέτουμε ποίηση, λόγο και ούτω καθεξής. Σωματικά και πνευματικά, τη γη να πατάμε, τις ατμόσφαιρες, όλη αυτή την ισορροπία. Αυτό το αίτιο των πάντων λοιπόν έχει συμμετοχή εδώ στην κάθε στιγμή της ζωής μας. Ένα. Το δεύτερο είναι το ανθρώπινό μας, δηλαδή το ανθρώπινό μας. Τι θέλω, τι θέλεις, τι σκέπτεσαι, τι σκέπτομαι, ποια όνειρα θες, ποιες ανάγκες έχεις εσύ αυτή τη στιγμή, εγώ, η κοινότητα, η συνύπαρξη, αυτό λέω κοινότητα. Ναι, αλλά δεν είναι μόνο ο Θεός στο τραπέζι της ζωής της στιγμής μας, και εμείς ως οντότητες, οι δυνάμεις μας, τα ανθρώπινά μας, είναι και ο αόρατος κατώτερος κόσμος, όχι ο πτωτικός άνθρωπος, όχι ο τρέχης άνθρωπος, όχι ο μικρός άνθρωπος. Μιλάω για όντως τον αόρατο κόσμο, τα πονηρά πνεύματα, τα οποία, τα δαιμόνια, τα οποία, είτε πιστεύουν οι άνθρωποι είτε όχι, έχουν συμμετοχή μέσα στην κάθε στιγμή της ζωής μας, αναλόγως το χώρο και τα δικαιώματα που εμείς, σαν οντότητες, σαν προσωπικότητες, σαν άνθρωποι, τι συμβόλαια έχουμε μαζί τους, συνάψει. Λοιπόν, πού κολλάνε όλα αυτά όμως με το σε θέλω με θέλεις, ότι είναι πηγή της ζωής? Στη σχέση ανδρός γυναικός. Το μόνο που έχει αξία, το μόνο που ευλογείται, το μόνο που δίνει ζωή είναι το πόσο σε θέλω και το πόσο με θέλεις. Σε θέλω λίγο, με θέλεις πολύ, και ξεκινάει η ζωή. Γνωριζόμαστε. Μου λες την ιστορία, σου λέω την ιστορία μου, θέλεις και σε πιστεύω. Το ότι με θέλεις είναι αυθαίρετο. Είναι σαν την αγάπη. Συμβαίνει. Κάτι μέσα σου με θέλει και κάτι μέσα μου σε θέλω. Μπορεί το κάτι να είναι μια ανάγκη μου προσωπική, να μου λύνεις εσύ μια ανάγκη οικονομική, σεξουαλική, δεν ξέρω τι άλλο. Παρά τα αυτά σε θέλω. Υπάρχει μια κίνηση που λέει εγώ σε θέλω και εσύ με θέλεις. Αφού με θέλεις και σε θέλω, λέμε δεν καθόμαστε παρεούλα, και καθόμαστε παρεούλα. Και ξεκινάει ένας ολόκληρος κύκλος, σε θέλω με θέλεις, πάμε και μια βόλτα, σε θέλω με θέλεις και πάμε ένα ταξίδι, σε θέλω με θέλεις και πάμε στους δικούς σου, στους δικούς μου, σε θέλω με θέλεις. Όσο υπάρχει αυτό λίγο ή πολύ, πάνω σε αυτό οικοδομείται η ανθρώπινη ζωή και σχέση ανδρός γυναικός. Δεν υπάρχει σχέση όταν λείπει το σε θέλω, όταν λείπει το με θέλεις. Όσο και να προσπαθεί ο ένας, όταν δεν υπάρχει το άλλο, θα γίνει τεράστια πληγή η όλη πορεία. Σε θέλω με θέλεις και φτάνουμε ακόμα και στο γάμο. Σε θέλω με θέλεις, πάμε μπροστά στο Θεό και λέμε ευλόγησέ μας γιατί θέλω ή θέλει. Εάν δεν υπάρχει αυτό, νομίζετε ότι θα αποσπάσει η ευλογία από τον Θεό? Στο μυστήριο του γάμου στην Ορθόδοξη Εκκλησία λέμε ενέκα τούτου, εγκαταλείψει τη μάνα και τον πατέρα. Είναι αδικαιολόγητο να εγκαταλείψει τη μάνα, τον πατέρα, να πηγαίνει με ένα που δεν ξέρει και δεν ξέρει τι θα σου βγει και δεν ξέρει τι θα κάνει και δεν ξέρει πόσο σε θέλει και δεν ξέρει τι αύριο θα σε ξημερώσει. Ναι,
Κοίτα τι λέει, ένεκα τούτου, του σε θέλω με θέλεις. Δηλαδή αν δεν υπάρχει αυτό, δεν μπορείς να πας ούτε στο γάμο, ούτε στο κρεβάτι, και αν πας δεν θα έχει πυρήνα ζωής. Θα είναι το πολύ πολύ μια κατάσταση τραγική. Στην καλή περίπτωση. Λοιπόν, σε θέλω με θέλεις. Ένεκα τούτου εγκαταλείψεις τον πατέρα, τη μάνα. Ένεκα τούτου εγκαταλείψεις τα θέλω σου. Ένεκα τούτου εγκαταλείψεις το δικό σου όνειρο και συγχωρεύεις μέσα στο σε θέλω με θέλεις. Αυτή είναι η ευτυχία του ζευγαριού. Χάνεται αυτό, τι γίνεται? Όλα χάνονται. Έχεις παιδιά, αφού χάνεται το σε θέλω με θέλεις, γίνονται πληγοί. Και ας λες εσύ ότι μένω για τα παιδιά μου, καταστρέφεις αυτά τα παιδιά. Τα κάνεις ποδήλατο, τα κάνεις, τα βάζεις μπροστά σου σαν να εσύ που θυσιάζεται και για τα παιδιά. Τι λες καλέ, αυτό έπρεπε να γίνει σιγά. Και όμως το ζούμε στην κοινότητα παγκόσμια αυτό το πράγμα. Όταν χάνεται το σε θέλω με θέλεις, ένεκα τούτου, λέει εγκατάλειψη, ένεκα τούτου, οδηγείσαι στο Θεό, ένεκα τούτου, γιορτάζεις το κρεβάτι σου, ένεκα τούτου, το τραπέζι σου έχει ευλογία. Αν λείπει αυτό, δεν υπάρχει ευλογία. Τις σχέσεις των ζευγαριών, πυρήνα ζωής έχει μόνο το πόσο σε θέλω, το πόσο με θέλεις. Στους πολύ λεπτούς ανθρώπους είναι το πώς σε θέλω. Γιατί εγώ μπορεί να σε θέλω, να κάτσω στο κεφάλι σου. Το πώς σε θέλω, αλλά μπορεί να σε τρελάνω. Το πώς σε θέλω ή πώς με θέλεις. Και να βγάζεις όλα τα κτητικά σου, τα ερωτά σου, τα ψυχοτικά σου, αφού δεν ξέρεις αν με θέλεις. Πάμε και αλλού τώρα. Μάλλον με θέλεις, γιατί λίγο μετά στράβωσες, σου το χάλασα, δεν ξέρω τι συμβαίνει εκεί. Και πέφτεις όλοι μέσα στην κόλαση της προσωπικής σου ατέλειας. Στον τραγικό άνθρωπο. Τρελαίνεις τον άλλον και τον φτάνεις όχι να μην σε θέλει, όχι να μην θέλει τη ζωή του, αλλά η σχέση φεύγει το σίγμα και μένει η δυσοσμία. Στα ελληνικά ταιριάζει, φεύγει το σίγμα και μένει το υπόλοιπο. Μένει η δυσοσμία, μένει το ακατάλληλο, μένει μια ζωή η οποία δεν σε προάγει στα ευγενικά και στα πλατιά και στα καλλιεργημένα όντα. Σήμερα οι άνθρωποι λένε σε θέλω και δεν έχουν ιδέα τι σημαίνει σε θέλω. Ναι, λέει άλλη σε γουστάρω και δεν ξέρει. Λέει σε αγαπάω και λέει ψέματα ή δεν ξέρει τι λέει ή νομίζει ότι λέει. Αυτά όμως δεν αναιρούν τον αιώνιο νόμο που σας λέω εδώ πέρα, ότι όταν χάνετε το σε θέλω έχει χαθεί από τη ζωή σας η πηγή, η φλέβα της ζωής, η ζωογόνο ενέργεια που είναι και για τον άντρα και για τη γυναίκα και για τα παιδιά και για το φίλο και για την προσευχή σας. Και όταν λέω προσευχή, το τονίζω και εμένα, προσευχή είναι εκείνη η ωραιότητα που πηγάζει μέσα στη ζωή σας, η ζωογόνο ενέργεια. Ο άνθρωπος, ο άντρας, να πω και ένα τελευταίο λόγο, ο άντρας ο οποίος ζει με μια γυναίκα η οποία νιώθει, βλέπει, κατανοεί ότι δεν τον θέλει και μένει μαζί της για οποιοδήποτε λόγο, είναι αδικαιολόγητος. Καταστρέφει πολλά πράγματα. Δεν είμαι υπέρ του χωρισμού. Ήδη έχει συμβεί ο χωρισμός στην ψυχή, στην καρδιά, στην χαρά της ζωής. Αλλά πάω να προστατέψω κάτι άλλο, διότι ο άνδρας πολλές φορές σαν πιο θυμώδης, σαν πιο οργικός, και επειδή τα δαιμόνια της γυναίκας και η μικρότητα της γυναίκας θα τον εξαιρετήσει ώστε να τον αναγκάσει να κάνει καμιά παλαβομάρα, θα ξεφύγει κάποια στιγμή. Γι' αυτό λέω, όταν βλέπει γυναίκα που δεν τον θέλει, θα πρέπει να ρωτήσει τον εαυτό του, είμαι σοβαρός που πλησιάζω και θέλω μία γυναίκα η οποία βαθιά μέσα της και έξω της στην πραγματικότητα δεν με γουστάρει, και να πάει να συζητήσει με τον Ιησού, τον εσταυρωμένο, να του πει τι θα κάνουμε. Αυτά. Το ίδιο ισχύει και όταν ένας άντρας δεν γουστάρει τη γυναίκα. Όχι. Θα σου πω κάτι καταπληκτικό και θα το πω σε σένα, θα το ακούσουν και όσοι ακούσουν αυτό το βίντεο που θέλεις να γυρίσουμε. Ο άνδρας είναι άλλη φύση. Ο άνδρας είναι που ανήκει μέσα του. Αλλά για να μην πω αυτό, δεν είναι το ίδιο. Θα σου πω κάτι διαφορετικό και θα σας πω. Ένας άνδρας, κι αν δεν θέλει μια γυναίκα και η γυναίκα συμπεριφερθεί
αληθινά τον θέλει, δεν είπαμε να κάτσει με το ζόρι. Εάν δεν το θέλει, να μην είναι εκεί. Ξεκάθαρο. Να μην τον πλησιάζει. Του κάνει κακό. Τον καταστρέφει τον εαυτό της, είπα πρώτα. Ένας άντρας που δεν θέλει μια γυναίκα, αν η γυναίκα φερθεί ωραία, έξυπνα, δεν θα την αφήσει ποτέ. Εγώ, ή να το πω, να μην το πω 100%, στους 100 ή 98 θα μείνουν, θα την αγαπήσουν, θα δοθούν. Κανένας άντρας δεν καταστρέφει εκείνο που έρχεται έτοιμο και θα του δώσει αγάπη, θα του δώσει ευτυχία, θα του προσθέσει ειρήνη, θα του επιτρέπει να είναι ο εαυτός του. Γιατί ο άνδρας αντιλαμβάνεται βαθύτερα το περιβάλλον. Είναι νόμοι της φύσεως αυτή και του πνεύματος. Με αποτέλεσμα, όταν μια γυναίκα του επιτρέπει να είναι ο καλύτερος εαυτός του, η καλύτερη εκδοχή του εαυτού του, αυτόματα την έχει δεχτεί. Είναι ζήτημα χρόνου. Κι αν δει η γυναίκα ότι δεν παίρνει μπροστά ή δεν αντιλαμβάνεται, ασφαλώς έχει την επιλογή να κάνει πιο πίσω. Πάντως, όταν η γυναίκα γουστάρει και θέλει, θα είναι γεμάτη. Όσο γουστάρει και θέλει. Ναι, πάλι πάμε στο ίδιο. Πάμε στο ίδιο. Τώρα ο άνδρας, εάν δεν μείνει ή αν για τους δικούς του λόγους θα σου πει δεν θέλω. Θα είναι ξεκάθαρος, θα γίνει ξεκάθαρος. Σε μια τέτοια γυναίκα, ποτέ ένας άνδρας σε μια ξεκάθαρη γυναίκα που τον γουστάρει, που τον θέλει, θα της το πει δεν θέλω, είμαι αλλού, ανήκω αλλού, διψάω γι' αυτό. Αναγκαστικά η φύση, δηλαδή η ίδια η γυναίκα, το άνοιγμα της γυναίκας θα τον οδηγήσει στον υπέροχο εαυτό του. Είπα πριν, επειδή οι άνθρωποι είμαστε αποκοιήματα του περιβάλλοντος, είμαστε γεννήματα του περιβάλλοντος και οι περισσότεροι εκτρώματα ενός τραγικού περιβάλλοντος, τραγικών ιδεών, αντιλήψεων, εποχής κλπ. Ο άνδρας καταλαβαίνει ότι πρέπει να ζει σε ένα περιβάλλον που μπορεί να εκφράσει ό,τι καλύτερο έχει μέσα του. Ό,τι ωραιότερο. Εγώ είμαι μέσα στην ερημιά, μέσα στα ζώα, μέσα σε συνθήκες ζωής απαράδεκτες για άνθρωπο πολλά χρόνια. Κι όμως είμαι καλά, ξέρεις γιατί μπορώ να εκφράσω καλύτερα τον εαυτό μου, την ψυχή μου, το νου μου, την θέληση, το στόχο μου. Δηλαδή, γιατί το επιλέγω αυτό? Γιατί εδώ μπορώ να είμαι λίγο καλύτερα, ό,τι καλύτερο έχω να βγει, να εκφραστεί. Τι να το κάνω να είμαι σε ένα παλάτι και να μην μπορώ να εκφράσω το, ας μου επιτραπεί να πω, το ιερό, το άγιο, το ανώτερο, το θεϊκό, το ανδρικό, το σεξουαλικό, το ό,τι θες, εκείνο το πιο ωραίο μου. Τι να το κάνω? Δεν μου χρειάζεται ένα τέτοιο περιβάλλον. Ο άντρας αντιλαμβάνεται εύκολα το περιβάλλον. Ναι. Πολύ εύκολα. Ενώ η γυναίκα δεν το αντιλαμβάνεται, πρέπει να δουλέψει, πρέπει να συνειδητοποιηθεί, πρέπει να εργαστεί και ειδικά αν έχει μόρφωση και γνώση ανθρώπινη, θα κινδυνεύει πιο πολύ. Θέλει δηλαδή λεπτή ισορροπία στο να δημιουργήσει αυτή, αφού γουστάρει και θέλει, μόνο έτσι. Αν δεν γουστάρει και θέλει, ας τα περιβάλλοντα και τέτοια. Θα δημιουργήσει ένα περιβάλλον που θα επιτρέπει στον άντρα της να είναι ωραίος άντρας, ωραίο αρσενικό, ωραίος πιστός, ωραίος λάτρης, ωραίος φίλος. Και κοίτα, και ευχαριστή ύπαρξη. Γιατί θα τη θέλει. Ναι. Δεν θα κάτσει να τη θέλει, είναι νόμοι αυτό. Ναι. Αυτά. Ωραία, ευχαριστώ.